εξοργισμένοι περισσότεροι, γιατί δεν έχουν ενημερωθεί, δεν έχουν ειδοποιηθεί και εν μέσω του καλοκαιριού και αυτού του κάμψωνα αντιμετωπίζουν την όλη κατάσταση χωρίς νερό. Φυσικά δεν θέλω να είναι εδώ ο κ. Καραπίδης για να μας απαντήσει πότε θα λυθεί το πρόβλημα και τι θα γίνει με την κατάσταση αυτή. Και το δεύτερο θέμα, θα ήθελα να συγχαρώ και δημόσια από εδώ τον αθλητή Ζάλτο Κωνσταντίνο, ο οποίος αυτές τις μέρες συμμετείχε στο Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα στίχους του Ρώμη, και ο οποίος κατάφερε να φτάσει στο τελικό. Βέβαια δεν πήρε κάποια από τις τρεις θέσεις, αλλά έχει μια αξιόλογη θέση και ένας αθλητής ο οποίος φαίνεται το μέλλον για αυτόν είναι λαμπρό. Ένιωσα πραγματικά μεγάλη περηφάνεια από την περιγραφή του αθλητή αυτού ακούστηκε τόπος καταγωγής, όταν ακούστηκε η πόλη μας τοπικής. Αλλά αμέσως μετά στη συνέντευξή του στο τέλος του αγώνα ένιωσα οργή και απογοήτευση, γιατί ο αθλητής αυτός στη συνέντευξή του αναφέρθηκε στις πόσες δυσκολίες έχει αντιμετωπίσει και αντιμετωπίζει, καθώς όλον αυτόν τον αγώνα τον γίνει μόνος του με τη στήριξη της οικογένειας του προπονητή. Και εκεί λοιπόν μου ήρθε στο μυαλό και ο Γιάννης ο Κορακίδης, ο οποίος είναι παγκόσμιος πρωταθλητής της πληροφορίας στην κατηγορία K20 και τα τελευταία δημοσιεύματα σχετικά με τον χώρο προπόνησής του. Και θα κάνω τρία ερωτήματα. Αναρωτιέμαι λοιπόν, είναι δυνατόν τέτοιες εμβέλειες αθλητές που αποτελούν πρότυπο και μας κάνουν υπερήφανους και ως Έλληνες αλλά και ως πληθυσιώτες να παλεύουν μόνοι τους χωρίς καμιά βοήθεια, και αυτό αφορά όλους μας εδώ μέσα και τους 35-40 όπως είμαστε. Είναι δυνατόν αυτοί οι αθλητές να μην έχουν έναν χώρο προπόνησης ο οποίος ανταποκρίνεται σε συνθήκες έτους 2024 και όχι του 1950? Και τρίτον, απαιτούμε σαν παράταση από τον αρμόδιο αντιδήμαρχο μια ενημέρωση σχετικά με το αν έχει δρομολογηθεί οποιαδήποτε ενέργεια σχετική με την αναδιαμόρφωση του χώρου άθλησής του.